έχουμε ένα επιτυχημένο παράδειγμα που είναι το Park and Ride του GASIB. Το Park and Ride του GASIB αφαιρεί 800 άτομα την ημέρα από τη λεωφόρο Λεμεσού και 400 αυτοκίνητα. Μάλιστα. Άρα έχουμε ένα επιτυχημένο παράδειγμα. Γιατί πέτυχε? Γιατί υπάρχει λεωφορείο Λωρίδα σε όλο το μήκος της λεωφόρου Λεμεσού και ξέρει αυτός που θα μπει στο Park and Ride ότι σε 20 λεπτά θα είναι στον προορισμό του στο κέντρο της πόλης. Άρα, το πετυχημένο παράδειγμα του Park and Ride πρέπει να εφαρμοστεί τουλάχιστον σε άλλα 2 ή 3 σημεία της Λευκωσίας και έχω κάνει μια συγκεκριμένη εισήγηση. Το πρόγραμμα μου είναι έτοιμο και αναρτημένο στην ιστοσελίδα μου, κυρία Αγαπητού. Το έχω παρουσιάσει πριν από λίγες μέρες. Για να γίνει ένα Park and Ride στην περιοχή του Μόλοβ Νικοσία, για να αφαιρέσει μεγάλο αριθμό αυτοκινήτων που μπαίνουν στις λεωφόρους Ηρώων και Αρχαγγέλου, κάτι που σκοτώνει τη διακίνηση στην Εγκομή και στο Στρόβολο εν μέρει. Το δεύτερο σημείο είναι το σημείο στη βορειοανατολική Λευκωσία, δηλαδή από την περιοχή Σοπάς, για να αφαιρέσει αυτοκίνητα από την Διγενεία Κρήτα, όπως και προς την κατεύθυνση της λεωφόρου Αμοχώστου προς Αγλαντζά. Με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρουμε να αφαιρέσουμε πέραν των 1.000 αυτοκινήτων από τη Λευκωσία. Αυτό είναι κυρίως για τις ώρες αιχμής. Μιλάμε για τις πρωινές ώρες που ο κόσμος πηγαίνει στη δουλειά του.